Και είμαι σίγουρος ότι στις επόμενες εκλογές, όταν γίνουν, ο υποψιασμένος πλέον ελληνικός λαός, μισό λεπτό ακόμα, θα αποφασίσει να τον κυβερνήσει και ο Μίστερ Μπίν. Και ζητώ συγγνώμη, δεν θέλω να προσβάλλω τον ρόλο ανάπτυξη. Ως χορηγούς γέλιου. Κοίταξε, στην εκπομπή σου. Έχουμε έναν πρωθυπουργό ο οποίος ακόμα δεν έχει εξακριβωθεί 100% αν είναι ο Μίστερ Μπίν ή αν είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Αυτό δεν το ξέρουμε. Μη σφίγγεσαι για να μην γελάς. Δεν είναι κακό, αστείο είναι. Δεν είναι. Γελάω μια χαρά. Το ξέρω, το βλέπω, χαρά. Το βλέπω, αλλά σε είδα ότι ήσουν έτοιμος λίγο. Όχι, να... Όχι, απλώς δεν έχω την ίδια γνώμη με σένα. Ότι είναι ο Μίστερ Μπίν. Θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος πρωθυπουργός, ναι, επειδή συμπεριφέρεται με τρόπο, πώς να το πω, όχι στημένο. Α. Δεν συμπεριφέρεται στημένα. Δεν έχει την κλασική στημένη. Δεν κουνάει τα χέρια του όπως τα κουνάνε οι άλλοι πολιτικοί. Δεν χαμογελάει μόνιμα όπως χαμογελάνε πολλοί. Διαφωνώ ριζικά μαζί σου. Εγώ νομίζω ότι είναι 100% στημένος. Απλά αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει. Πάντως σε όλες τις δημοσκοπήσεις είναι πρώτος σε δημόσιο. Καλά, αυτό δεν έχει σημασία. Ρε. Μεγάλη. Ναι, καμία αντίρρηση. Έχει μεγάλη σημασία στην πολιτική. Α, για μένα δεν έχει σημασία. Δηλαδή, εγώ προτιμώ έναν τύπο που δεν είναι στημένος από ένα μόνιμο χαμόγελο, Colgate. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Αυτό δεν είναι αυτό που έλεγα. Εγώ έλεγα ότι είναι ο Μίστερ Μπίν. Αν τον δεις, είναι ο Μίστερ Μπίν. Γιατί τον θεωρείς γκαφατζή, κινήσεις του. Όλο το φυσικ, όλο το φυσικ, όλες οι κινήσεις, νάτος. Δεν μου μοιάζει. Καλά, και εσείς διαλέξατε ίσως την καλύτερη φωτογραφία που έχει δει ποτέ στη ζωή. Όχι. Εδώ είναι κανονικός άνθρωπος. Τι φωτογραφία είναι αυτή. Πού τη βρήκατε, αυτή είναι σπάνια φωτογραφία. Αλλά τέλος πάντων, παρόλα αυτά. Θέλεις για το πορτοφόλι. Ναι, τη θέλω για να. Δεν την έχουμε. Δεν μπορέσαμε να βρούμε ποτέ μια τέτοια φωτογραφία. Παρόλα αυτά, με ρώτησες για τις καρικατούρες. Και σου λέω. Είναι ο ρόλος μου αυτός. Και σου λέω ότι είναι καρικατούρα ο Πρωθυπουργός. Είναι, έχει τα χαρακτηριστικά αυτού του φυσικού που τον κάνουν καρικατούρα.